Πριν ξεκινήσουμε με τη χρήση του προγράμματος, θα ήθελα να αναφέρω δύο στοιχεία σχετικά με την έκδοση του προγράμματος στο οποίο δουλεύουμε. Τα βίντεο τα οποία θα παρακολουθήσετε είναι στημένα στο Cubase 5. Παρ' όλα αυτά, είναι τσεκαρισμένο ότι οτιδήποτε αναφέρεται στη συγκεκριμένη σειρά μαθημάτων έχει εφαρμογή και στις μεταγενέστερες εκδόσεις του προγράμματος. Αξίζει να αναφερθεί ότι στην παρούσα φάση το πρόγραμμα έχει φτάσει στην έκδοση 8.5. Εδώ θα ήθελα να αναφερθώ στο κομμάτι της εγκατάστασης του προγράμματος. Η εγκατάσταση του προγράμματος περιλαμβάνει συγκεκριμένα βήματα που αφορούν το USB stick το οποίο συνοδεύει το πρόγραμμα, το registration στο site της Steinberg, τα οποία αναφέρονται λεπτομερώς στο εγχειρίδιο το οποίο έρχεται μαζί με το πρόγραμμα και τα οποία για οικονομία χρόνου δεν θα αναφερθούν στη συγκεκριμένη σειρά μαθημάτων. Θεωρείται λοιπόν ότι το πρόγραμμα έχει εγκατασταθεί με επιτυχία για να μπορούμε να συνεχίσουμε από εδώ και στο εξής. Μέσα στη σελίδα του course στο site υπάρχει ένα συνημμένο PDF αρχείο το οποίο μπορείτε να δείτε και να κατεβάσετε, στο οποίο υπάρχουν οι βασικοί όροι, η βασική ορολογία που χρησιμοποιείται μέσα στη σειρά των μαθημάτων και η οποία είναι και χρήσιμη γενικώς για την κατανόηση θεμάτων που αφορούν τη μουσική τεχνολογία, καθώς και οι βασικές συντομεύσεις, οι πιο χρήσιμες συντομεύσεις για να μπορούμε να λειτουργούμε το πρόγραμμα με μεγαλύτερη ταχύτητα και ευκολία.